Ya. Cuma teman persib. Malam apa lihat? Olam. Jangan beromak. Alam tak ada makan para profesor. Batata esquismeria. Que per panda. Isakula. Ora, mas che patate spiatti. Oh. Oh yeah. Scoopy. Questa forata dello έτσι, χωρίς σειρά τα βιβλία. Αν και αρχίζει και μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν έχω καθόλου άρεξη γι' αυτό. Oh my god. Πονάει. Δεν ξέρω αν θα το είπα στο προηγούμενο βίντεο, αλλά η διευθύντρια μας, επειδή στήσαμε τα βιβλία μας μπροστά στο σχολείο και τα πετάξαμε εκεί πάνω, δεν ήμουν εγώ, αλλά ήταν κάποια αγόρια εκεί στο τάβλο. Επειδή τα σκίσαμε, πρέπει να τα μαζέψουμε εμείς. Μας έδωσαν μια σακούλα και πογάτια. Επίσης, μας έβαλαν να δούμε τα σκουπίδια που υπήρχαν εκεί, γιατί τάχα μου, τα κάναμε εμείς και στα βιβλία. Τι άλλα κυβέρνηση. Χαλή, μαύρο. Τα θρησκευτικά, τέλεια. Πετάω. Χαρτί. Ταδάν, πάνε τα θρησκευτικά. Λοιπόν, πάμε. Let's go. Ώρα να στήσω το βιβλίο. Ναι, έχουμε την πιτρινή. Όπως σας έλεγα, αυτό μας έβαλε η διευθύντρια να κάνουμε, να τα μαζέψουμε. Oh my god. Και μετά τα πετάξαμε στο σκουπίδι. Oh my god. Απορώ, γιατί δεν γράφουμε για αυτό το άχαρτο μάθημα το λίγο δηλαδή. Λοιπόν, δεν θα το σκίσετε λίγο, γιατί δεν ξέρω, δεν έχουμε τελειώσει. Αν και ούτε τα έχουμε τελειώσει, αλλά ξέρω εγώ.